Βρισκόμαστε στο μεσητικό γραφείο του κύριου Κώστα Γεωργάκου και θα θέλαμε να ρωτήσουμε, κύριο Γεωργάκο, πόσο έχουν ανέβει τα ενοίκια στα μικρά σπίτια και πόσο έχει επηρεάσει αυτό τη φοιτητική στέγαση. Κοιτάξτε, γενικότερα τα τελευταία χρόνια οι αυξήσεις των ενοικίων είναι μεγάλες, που σε κάποιες περιπτώσεις θεωρώ από το 2018, 17-18 είναι και στο 60 και 80% ποσοστιαία. Αυτό σημαίνει ότι λοιπόν την περίοδο εκείνη του 17-18, 2017-18 μπορούσαμε να βρούμε ένα ακίνητο φοιτητής 150, 200, 250 ευρώ έως 300. Σήμερα αυτό φαντάζει ως σενάριο επιστημονικής φαντασίας, διότι είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί ακίνητο στούντιο, γκαρσονιέρα και διάρρη κάτω των 500 ευρώ και πολύ σπάνια για να βρεθεί 400 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι οι τιμές έχουν αυξηθεί δυσανάλογα των εισοδημάτων και αυτό φαίνεται και από τη δυσκολία που αντιμετωπίζουν οι γονείς στέλνοντας τα παιδιά τους να σπουδάσουν στην πόλη μας, αλλά και γενικότερα και σε όλη την Ελλάδα. Είναι αλήθεια ότι πλέον οι φοιτητές ψάχνουν για συγκατοίκηση προκειμένου να ανταπεξέλθουν στο κόστος της στέγασης? Εγώ το θεωρώ ως κάτι το οποίο είναι αναγκαίο, διότι ένας φοιτητής δεν μπορεί με προϋπολογισμό μηνιαίο που να ξεπερνάει τα 800-900 ευρώ να έχουν τη δυνατότητα οι γονείς του να πληρώνουν κάτι τέτοιο. Με άλλα λόγια, λοιπόν, θεωρείται επιτακτική ανάγκη σε αρκετούς φοιτητές οι οποίοι οι γονείς τους δεν έχουν δυνατότητα να πληρώσουν αυτά τα λεφτά, να ξοδέψουν αυτά τα λεφτά για τον φοιτητή ή τη φοιτήτρια, να προβούν σε συγκατοίκηση, έτσι ώστε να μειωθεί κατά το 1/2 ή το κατά το 1/3 όλα τα έξοδα, τα πάγια και τα λειτουργικά μιας κατοικίας.